Αν πρόκειται να ταξιδέψεις σύντομα από το λιμάνι του Πειραιά, μείνε σε αυτό το βίντεο. Σε αυτό εδώ το σημείο βρισκόμαστε στην πύλη Ε10 και τέρμα κάτω από την άλλη μεριά, που ούτε καν φαίνεται από εδώ, είναι η Ε2 και η Ε1 πύλες. Από εδώ που είμαστε, αλλά και κάποιες φορές από απέναντι, φεύγουν πλοία για τις Κυκλάδες. Όλο ευθεία μας φεύγουν πλοία για τον Σαρονικό, δίπλα για την Κρήτη και στην Ε1, Ε2 φεύγουν τα πλοία για Χίο, Ρόδο. Εδώ που είμαστε τώρα είναι δίπλα μας και τα κρουαζιερόπλοια που έρχονται στο λιμάνι του Πειραιά. Από την Ε10 φεύγουν επίσης πλοία πάλι στο Σαρονικό, όπως είναι αυτό. Σημαντικό να αναφέρουμε ότι με τα πόδια η πύλη Ε2, ας πούμε, από την Ε10 είναι περίπου μισή ώρα. Οπότε αν έχετε καθυστερήσει, καλύτερα να πάρετε το λεωφοριάκι που υπάρχει μέσα στο λιμάνι και είναι δωρεάν. Επίσης, άλλη μια συχνή ερώτηση είναι αν μπορούμε να αφήνουμε το αυτοκίνητό μας μέσα στο λιμάνι. Καλό είναι να μην το αφήνουμε, διότι θα πρέπει κάποιος να έχει ειδική άδεια για να το αφήσει. Από αυτό το σημείο φαίνεται περίπου που είναι η πύλη Ε2. Οπότε ουσιαστικά πρέπει, αν είσαστε στην 10 και πρέπει να πάτε στη 2, πρέπει να περπατήσετε όλο αυτό εδώ το σημείο. Περνάμε από τα Κρητικά, περνάμε από του Σαρονικού και των Κυκλάδων, δηλαδή έχει περπάτημα. Οπότε σημαντικό όταν κλείνετε ένα ειστήριο να βλέπετε από ποια πύλη φεύγει το πλοίο. Άλλο ένα σημείο αναφοράς είναι ότι στην Ε10 είναι δίπλα ο Άγιος Νικόλαος και το κεντρικό λιμεναρχείο Πειραιά.